Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους μου σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία. Να είστε πάντα καλά. Αγαπημένοι και αγαπημένες, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Καθώς επίσης ότι ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια. Άρα εδώ περνάμε καλά, όποιος θέλει, για να ξεφεύγουμε λίγο από τα προβλήματα της καθημερινότητας, οτιδήποτε, για οποιονδήποτε λόγο ο καθένας μας. Και από την άλλη, έτσι, εδώ δεν είναι ο κατάλληλος ούτε χώρος, ούτε χρόνος για να λύνουμε προβλήματα. Τα προβλήματα θέλουν ειδική μεταχείριση και δεν είναι καθόλου της αρμοδιότητός μου. Οπότε, κρατάτε ό,τι και αν σας ταιριάζει κάτι από τα ανοίγματα, μία χρήσιμη πληροφορία, οτιδήποτε εν πάση περιπτώσει. Εγώ κάνω οτιδήποτε μπορώ προκειμένου να δίνω έτσι κάποιες μικρές βοήθειες συμπεριφορών κλπ. Και από εκεί και πέρα, αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Τι έχει στο μυαλό του για σένα? Τι. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε, επιλέγετε. Ή στο μυαλό της για τους κυρίους της παρέας, έτσι, μην τους ξεχνάμε και τους κυρίους της παρέας μας. Μαύρη τουρμαλίνη, πορτοκαλί ασβεστίτη, αμέθιστο. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για πάμε να δούμε ποιες σκέψεις βασανίζουν το μυαλό του για σένα. Τι γίνεται, για να δούμε. Για να δούμε εδώ η κάρτα βάσης. Μόνο το ζώδιο θέλω να σας ταιριάζει, τίποτε άλλο από αυτή την κάρτα. Εγώ καιρός είναι. Λοιπόν, και είναι και ο διάβολος, παιδιά. Η κάρτα του διαβόλου, η Μεγάλη Αρκάνα, είναι μια από τις δύσκολες κάρτες που έχουμε στην Ταρό, γιατί δείχνει οτιδήποτε μπορεί να σας κάνει να φαίνεστε ότι είστε ανίσχυροι. Δηλαδή, μιλά για εθισμούς, μιλά για αιμονές, για καταστάσεις δύσκολες που μπορεί να έχετε, να καλείστε να αντιμετωπίσετε. Έχει και δύσκολο συναίσθημα, έχει θυμό, γιατί βέβαια είναι πολύ λογικό ένας άνθρωπος να είναι θυμωμένος όταν νιώθει εγκλωβισμένο σε μια κατάσταση. Εδώ λοιπόν, αν νιώθετε έτσι, θέλει πολύ προσοχή. Φυσικά ο καθένας σας μπορεί να νιώθει όπως του αρέσει. Εγώ απλά λέω τη γνώμη μου. Δύσκολη κάρτα. Μπορεί να μας δηλώνει ότι σκέφτεστε κάποιον άνθρωπο συνέχεια, έτσι, εσείς, και βασανίζεστε. Οκ. Για να δούμε. Τι άλλο θα δούμε. Να περάσουμε στην άλλη πλευρά. Θεωρώ ότι πιθανότατα αυτό που είδαμε στην πρώτη κάρτα και αυτός ο εγκλωβισμός να έχει να κάνει με το ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να σας δίνει διπλά μηνύματα. Δηλαδή, τη μία στιγμή να νομίζετε, έτσι, να σας φέρετε σαν να σας αγαπάει, να σας λατρεύει κλπ. Και την άλλη στιγμή να εξαφανίζεται.
και να μην ξέρετε που είναι, τι κάνει. Χαρακτηριστικότατο δείγμα χειριστικού ανθρώπου, που είναι μία από τις ερμηνείες της κάρτας του διαβόλου. Και εγώ αυτό το συμπέρασμα βγάζω και από τις δύο κάρτες που άνοιξα εδώ, από τα Romance Angels. Για να δούμε ρε παιδιά, τι γίνεται με αυτόν τον άνθρωπο. Θα καταφέρουμε να τον αποκρυπτογραφήσουμε. Για να δούμε. Μάλιστα. Εδώ λοιπόν τι σας λέει, νομίζω δεν φαίνεται γιατί είναι ανάποδα, ναι. Λοιπόν, καλά, δεν πειράζει, θα σας το δείξω από εδώ. Λέει ότι ο ένας μέσα από τον άλλον μπορείτε να θεραπεύσετε τις πληγές σας. Και εδώ διπλά μηνύματα έχουμε ρε παιδιά, διπλά μηνύματα, άρα και εγώ πώς να βγάλω εδώ άκρη. Για να δούμε εδώ τι έχουμε. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, νομίζω ότι τώρα κάτι πάει να γίνει. Αυτός ο άνθρωπος που πιστεύω και εσείς τον έχετε βάλει κατά νου βέβαια, γιατί αλλιώς γιατί να παρακολουθούσατε αυτό το βίντεο εδώ που τα λέμε. Πλησιάζει να κάνει μια πολύ μεγάλη αλλαγή στη ζωή του. Μια πολύ μεγάλη αλλαγή στη ζωή του. Εσείς δεν κάνετε απολύτως τίποτα. Του δίνετε το χώρο του και το χρόνο του να το διαχειριστεί έτσι όπως θέλει. Θεωρώ ότι πραγματικά θα γίνει μια πολύ μεγάλη αλλαγή. Δηλαδή σαν να γίνει ένας άλλος άνθρωπος, και αυτό βεβαίως είπαμε είναι μια δική του προσωπική απόφαση 100%, η οποία χρειάζεται το χρόνο της, ούτως ώστε να περάσει τα στάδια, τα απαραίτητα και να έρθει σε ένα καταπληκτικό, έτσι, σε μια καταπληκτική κατάσταση, όπου πραγματικά εκεί θα μπορείτε ο ένας αγκαλιάζοντας τον άλλο να θεραπεύσετε τις πληγές σας. Νομίζω ότι μέσα στις σκέψεις που βασανίζουν το μυαλό του για σένα είναι ότι θεωρεί ότι πραγματικά μπορείτε να είστε το απόλυτο ζευγάρι. Όμως υπάρχουν αυτή τη στιγμή, έτσι, έχει προβλήματα, τα είδαμε πολύ καθαρά. Θέλει χρόνο και πραγματικά θεωρώ ότι θα μεταμορφωθεί, δηλαδή δεν θα το πιστεύετε ούτε εσείς, ούτε και κανένας. Σας έχει πληγώσει πάρα πολύ αυτός ο άνθρωπος, σας έχει πονέσει, μπορεί να είχε και παράλληλες σχέσεις όταν ήσασταν μαζί. Ο κύκλος αυτού του ανίποτου πόνου, παιδιά, ετοιμάζεται να κλείσει και αυτό είναι καταπληκτικό. Νομίζω ότι έχει συνειδητοποιήσει τα πάντα πια αυτός ο άνθρωπος και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο έτσι θα επιχειρεί, τουλάχιστον επιχειρεί να κάνει αυτή την πολύ μεγάλη αλλαγή. Γιατί προφανώς του λείπεται ή της λείπεται, έχει σκεφτεί πολύ και έχει καταλάβει τα λάθη που έχει κάνει. Δεν θα σας τα παραδεχτεί αμέσως, έτσι. Αυτά που σας λέω είναι σκέψεις που κάνει μέσα του. Δεν είναι κάτι που μόλις σας δει θα σου πει «Αγάπη μου, συγγνώμη, έκανα λάθος, δεν σου φέρθηκε καλά, σε πλήγωσα, είχα κι άλλες σχέσεις». Όχι, δεν θα γίνει έτσι. Γιατί εντάξει, στους ανθρώπους υπάρχει και ο εγωισμός και μακάρι να γινόταν έτσι, απόλυτη ειλικρίνεια και σεβασμός και όλα αυτά. Αλλά εντάξει, είπαμε, υπάρχει και το στοιχείο του εγωισμού. Οπότε θεωρώ ότι θα γίνει, έτσι, θα μεταμορφωθεί κυριολεκτικά, αλλά τώρα για την εξομολόγηση ίσως να πάρει λίγο χρόνο, έως πολύ χρόνο. Μέσα στο σπίτι του ανθρώπου αυτού μπαίνουν ποντίκια, παιδιά. Μπαίνουν ποντίκια και μπορεί να έχουν παίξει σημαντικό ρόλο στις αποφάσεις του ή οτιδήποτε άλλο ή στις αποφάσεις της. Το θέμα είναι ότι
οι δικές του, έτσι, οι δικές της αποφάσεις επίσης τις έχει πάρει, και μένει να δούμε αν όντως θα επαληθευτεί αυτή η υπέροχη κάρτα με τους πελαργούς από την κυρία Λένορμαν που στέλνει το μήνυμα αλλαγής σελίδας. Έρχεται η άνοιξη στη ζωή μας. Σας. Για να δούμε. Βλέπω εδώ ότι δεν είναι έτοιμος ακόμα, δεν είναι έτοιμη. Ναι, μεν όλες αυτές οι σκέψεις που σας έχω πει, δεν αναιρώ τίποτα, αλλά δεν... Για να δούμε. Άλλη μία καρτούλα. Μάλιστα. Εδώ ξεπερνιούνται όλα τα εμπόδια. Με αυτό το πάρα πολύ δυναμικό άσο μπαστούνι. Λοιπόν, πάμε. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή μπορεί αυτός ο άνθρωπος να είναι και σε ένα ταξίδι. Μου εμφανίστηκε 2 φορές. Μπορεί να είναι επαγγελματικό ταξίδι, μπορεί να βρίσκεται στο εξωτερικό για δουλειά. Θα μου πείτε το ίδιο πράγμα είναι, ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Λοιπόν, μπορεί να βρίσκεται, ήθελα να πω, για διακοπές. Πάντως, το ταξίδι παίζει πάρα πολύ έντονο γιατί εμφανίστηκε 2 φορές στο άνοιγμά σας. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, νομίζω ότι υπάρχει μια πολύ βαθιά συνειδητοποίηση ότι έχει κάνει πολλά λάθη απέναντί σας, σας έχει πληγώσει, σας έχει πονέσει και παίρνει τη μεγάλη απόφαση να κάνει μια τεράστια αλλαγή, μια μεταμόρφωση κυριολεκτικά, ούτως ώστε να επιστρέψει και κοντά σας, γιατί σύμφωνα με τις κάρτες που έχουμε δει από την πρώτη στιγμή, όντως, δηλαδή θεωρεί ότι είστε ένα κομμάτι της ζωής του ή της ζωής της. Και πραγματικά θέλει πάρα πολύ να γυρίσει πίσω, να ζητήσει συγγνώμη κλπ. Και εκεί που υπάρχει η σκέψη και η δυσκολία και αυτό το βασάνισμα μες στο μυαλό, του έρχεται ή της έρχεται μία καταπληκτική ιδέα, έτσι, καταπληκτική ιδέα που πυροδοτεί εξελίξεις, παιδιά, και μάλιστα και άμεσες εξελίξεις, γιατί έχουμε μπαστούνια, άμεσες εξελίξεις. Το θέμα είναι ότι είδαμε και πάρα πολύ έντονο συναίσθημα και αυτό το κρατάτε. Δεν κάνετε απολύτως τίποτα εσείς από τη δική σας την πλευρά, απλά περιμένετε. Εντάξει, γιατί οι άνθρωποι για να βιώσουν μια τόσο μεγάλη μεταμόρφωση και όταν στο σπίτι τους έχουν ποντίκια ή και κάποιο πρόβλημα υγείας, εκεί η κατάσταση είναι πολύ δύσκολη και πρέπει μόνοι τους να ξεκαθαρίσουν, μόνοι τους 100%. Αλλά φαίνεται ξεκάθαρα ότι δεν θα μείνει μόνο σε σκέψεις που βασανίζουν το μυαλό του για σας, θα έχουμε και περαιτέρω εξελίξεις. Και σε όσους το επιθυμείτε, φυσικά εννοείται, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιες σκέψεις βασανίζουν το μυαλό του για σένα ή το μυαλό της, για τους κυρίους της παρέας μας. Μάλιστα, ρε παιδιά, δεν το πιστεύω. Και στο προηγούμενο άνοιγμα δεν πετάχτηκε, ήταν κάρτα βάσης. Πω. Και σε αυτή την ταρό απεικονίζεται και το βλέπεις μόνο και τρομάζεις και θες να φύγεις. Λοιπόν, θα πω το ίδιο που είπα και πριν και σε εσάς, ότι εύχομαι μόνο στο ζώδιο να ταιριάζετε. Βέβαια μπορεί να είναι ένα μήνυμα για την άλλη πλευρά, για έναν άλλον άνθρωπο, έτσι. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώ καιρό.
Από εκεί και πέρα δείχνει εγκλωβισμό σε μία κατάσταση από την οποία κάποιος δεν μπορεί να ξεφύγει. Μπορεί να έχει αιμονές, η σκέψη δηλαδή συνέχεια να σκέφτεται το ίδιο πράγμα, το ίδιο πράγμα. Δύσκολη κάρτα, έχει θυμό και είναι και πολύ λογικό να είναι θυμωμένος κάποιος που πιστεύει ότι δεν μπορεί να ξεφύγει από μια κατάσταση. Δεν ξέρω για ποιον χτυπάει η καμπάνα και για ποιον ήταν αυτό το μήνυμα. Είναι μια κάρτα που δηλώνει εθισμούς σε οτιδήποτε, παιδιά. Δεν είναι μόνο οι ουσίες που μας κρατούν, που θεωρούνται εθισμοί. Είναι και, πώς το λένε, είναι και το φαγητό, είναι και η εργασία και το σεξ και η αγορά, τον αγοράζουμε διαρκώς πράγματα. Τι υπέροχη κάρτα βάσης έχετε. Άσος κούπα, μιλάμε για πάρα πολύ αγάπη, ρε παιδιά. Πολύ αγάπη. Για να δούμε. Θα έχουμε τα αντίστοιχα και από την άλλη πλευρά. Για να δούμε. Μάλιστα, τι λες τώρα. Λοιπόν, εδώ οι καρτούλες αυτές, τα Romance Angels, σας στέλνουν δύο μάλλον, έτσι, πολύ δυνατά μηνύματα. Το πρώτο είναι το εξής και που ισχύει για όλους μας ανεξαιρέτως και παρόλο που είναι κάτι που δεν μας το έμαθε ποτέ κανένας, νομίζω ότι πρέπει να το μάθουμε όλοι σιγά σιγά, σαν να πηγαίνουμε ξανά στον νηπιαγωγείο, ας πούμε, πρέπει να το μάθουμε ότι πρέπει να αγαπάμε τον εαυτό μας. Εδώ η κάρτα λέει ότι αν αγαπήσετε τον εαυτό σας και νιώθετε έτσι θαυμασμό για εσάς και αυτοσεβασμό, αυτό θα σας κάνει πάρα πολύ ελκυστικούς, πολύ ελκυστικές. Και είναι αλήθεια, γιατί ο άνθρωπος που αγαπάει τον εαυτό του και που τον έχει αποδεχτεί και που τον σέβεται, έτσι, αυτό το ακτινοβολεί, το εκπέμπει. Και εδώ έχουμε και γάμο, παιδιά. Δεν φταίω εγώ, οι καρτούλες τα λένε. Λοιπόν, για να δούμε τι θα μας πούνε και τα Lovers Oracle. Μάλιστα, πάθος έχουμε εδώ, παιδιά. Πολύ πάθος όμως. Οκ. Και εδώ. Εδώ έχουμε την εμπιστοσύνη. Μάλιστα. Και τη μεταμόρφωση. Ότι η μεταμόρφωση έρχεται μέσω της αποδοχής. Εάν αποδεχτείτε την παρούσα κατάσταση, αυτομάτως θα μεταμορφωθούν όλα. Μάλιστα. Τα δικά σας τα μηνύματα, παιδιά, είναι πολύ, πολύ βαρύγδουπα σήμερα εδώ. Για να δούμε. Τι θα δούμε. Λοιπόν, τι βασανίζει το μυαλό του, ποιες σκέψεις. Σίγουρα έχει για σας και πάθος και όχι μόνο πάθος, έτσι. Σας βλέπει και πιο σοβαρά, ας το πούμε έτσι. Βασανίζεται πάρα πολύ γιατί αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να κάνει αυτά που θέλει, δεν ξέρω τι εμπόδια έχει, δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να σας ανταποδώσει αυτά που σας αξίζουν και το έχει συνειδητοποιήσει τι σας αξίζει. Και αυτό είναι που προκαλεί μέσα του ένα φαύλο κύκλο ή μέσα της, για τους κυρίους της παρέας μας. Λοιπόν, τώρα από εκεί και πέρα θεωρεί ότι σας έχει αδικήσει πολύ και ότι πρέπει να κάνει οτιδήποτε γίνεται προκειμένου να αποκαταστήσει αυτή την αδικία. Θεωρώ επίσης ότι πάρα πολύ σύντομα θα επικοινωνήσει μαζί σας. Πολύ σύντομα. Ή θα υπάρξουν ραγδαίες εξελίξεις και πιθανότατα αναπάντεχες. Δεν θα τις περιμένετε με τίποτα. Αλλά αυτό μας δηλώνει αυτή η καρτούλα. Για να δούμε. Όχι, ξεχάσαμε την κυρία Λένορμαν και μπορεί να μου θυμώσει η κυρία Λένορμαν.
Λοιπόν, υπάρχει και μία γυναίκα ανάμεσά σας, ή ανάμεσά σας ή κοινή γνωστή, εν πάση περιπτώσει, που κάποιος από τους δυο σας ή και οι δυο σας συζητάτε για τα δικά σας τα θέματα. Σίγουρα η άλλη πλευρά εύχεται να μπορείτε να είστε μαζί. Είναι πάρα πολύ έντονο αυτό και βασανίζει το μυαλό του ή το μυαλό της. Και έχουμε δεύτερη φορά μια κάρτα που δηλώνει την επικοινωνία. Έτσι, άρα δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχετε επικοινωνία. Αν μη τι άλλο. Πολύ μεγάλη αρκάνα έχει το άνοιγμά σας. Έχετε να περιμένετε αλλαγές. Μεγάλες αλλαγές, παιδιά. Πολύ μεγάλες αλλαγές. Τώρα το θέμα είναι το εξής, ότι εδώ έχουμε να κάνουμε και με έναν άνθρωπο που ναι, τα σκέφτεται όλα αυτά που σας είπα, ότι σας έχει αδικήσει, ότι θέλει να σας ανταποδώσει και όλα αυτά. Δεν τα παίρνω πίσω γιατί τα έχουν δηλώσει ξεκάθαρα οι κάρτες. Αλλά υπάρχει και ένας εγωισμός εδώ, δηλαδή υπάρχει και το εγώ και ότι σαν να έχει ιτηθεί, ας πούμε, έτσι. Δεν έγιναν όλα έτσι όπως τα ήθελε και όπως θα τα επιθυμούσε και νιώθηκε αυτή την ήττα. Από την άλλη, παίρνει την απόφαση να διαχειριστεί κάποια πράγματα, κυρίως που έχουν να κάνουν μες στο μυαλό του και τον βασανίζουν. Και εδώ θεωρώ ότι όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά. Γιατί έχουμε τη βασίλισσα των Ράδων, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού και από ζώδια πάλι έχουμε εκεί το ζώδιο των Διδύμων. Λοιπόν, εδώ είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα, είτε έχει να κάνει με τα επαγγελματικά, είτε έχει να κάνει με τα ερωτικά, έτσι. Και αυτό που έχουμε δει ξεκάθαρα είναι ότι ναι, κάτι έχει γίνει και αυτός ο άνθρωπος δεν σας έχει φερθεί καλά όπως σας αξίζει, το έχει καταλάβει, το έχει μετανιώσει, δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να επανορθώσει, έτσι. Δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να επανορθώσει και αυτό είναι που τον κάνει ή την κάνει να έχουν και θυμό μέσα τους. Από εκεί και πέρα όμως πιστεύω ότι πολύ σύντομα θα έχετε επικοινωνία και επαφή με αυτόν τον άνθρωπο και από εκεί και πέρα προτείνω να αφήσετε τα πράγματα στη ροή, να κρατάτε μικρό καλάθι, όχι γιατί δεν έχω δει πολύ ωραίες και θετικές κάρτες, αλλά γιατί επειδή υπάρχει μια δυσκολία, έτσι, και το ξέρετε, εσείς το ξέρετε πιο καλά από μένα γιατί το έχετε ζήσει, γι' αυτό καλό είναι να κρατάτε μικρό καλάθι, για να μην απογοητευτείτε και πάλι. Είναι θετικές οι κάρτες, οι τελικές κάρτες όπου έχω ανοίξει είναι θετικές, παρόλα αυτά καλό είναι να προστατεύουμε τον εαυτό μας. Πηγαίνετε το βήμα-βήμα και μακάρι να επαληθευτούν όλα αυτά τα ωραία που έχω δει και που είδαμε και εξ αρχής και να σας παντρέψω κιόλας. Με το καλό. Δεν είναι ότι δεν θα το επιθυμούσα, απλώς θέλω να είστε κι εσείς προστατευμένες και προστατευμένοι. Αυτός είναι ο μοναδικός λόγος. Καλύτερα να έχετε μία χαρούμενη έκπληξη παρά μία στενάχωρη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιες σκέψεις βασανίζουν το μυαλό του για σένα. Για να δούμε τι θα δούμε.
Τι υπέροχη κάρτα βάσης έχετε. Βασίλισσα Κούπα. Καταπληκτικό και υπέροχο. Η Βασίλισσα της Αγάπης λοιπόν είναι εδώ. Είναι δική σας καρτούλα, κάρτα βάσης. Και συνήθως η κάρτα βάσης δηλώνει το λόγο για τον οποίο παρακολουθείτε ένα άνοιγμα. Τώρα, αυτό μπορεί να σημαίνει ότι αγαπάτε κάποιον πάρα πολύ ή κάποιαν, οι κύριοι της παρέας. Από την άλλη, η αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Καρκίνου. Και ένα άλλο μήνυμα μπορεί να σας στέλνουν οι κάρτες είναι ότι πρέπει να αγαπήσετε τον εαυτό σας. Βέβαια, για να είστε εδώ να παρακολουθείτε αυτό το βίντεο, σίγουρα κάποιον αγαπάτε ή κάποιαν. Για πάμε να δούμε όμως τι γίνεται με την άλλη πλευρά. Για να δούμε. Μάλιστα, δεν ξεκινήσαμε καλά εδώ, αγαπημένες και αγαπημένοι, γιατί εντωμεταξύ είναι και συντονισμένες οι κάρτες, οι δύο, δηλαδή δεν έχουμε αντιθέσεις στις ενέργειες. Η πρώτη λέει ότι η ερωτική σας, παύλα αισθηματική σας ζωή επηρεάζεται από παιδιά. Τώρα έχετε εσείς παιδιά, έχει άλλη πλευρά παιδιά, δεν ξέρω. Και για όσους από εσάς μπορεί να ισχύει βέβαια αυτό. Και από την άλλη μιλάει η κάρτα εδώ για χωρισμό. Μάλιστα. Οκ. Πάρα πολύ ωραία καρτούλα. Εδώ έχουμε. Η οποία λέει το εξής, ότι το γέλιο είναι η καλύτερη θεραπεία, να περνάτε καλά με το τέρι σας, να γελάτε, να διασκεδάζετε και να θυμάστε ότι η αγάπη είναι ο μεγαλύτερος θεραπευτής. Οκ, για να δούμε, γιατί τώρα αρχίσανε οι αντιθέσεις και οι αντιπαραθέσεις, μάλιστα. Εδώ λοιπόν η επόμενη καρτούλα σας είναι αυτή και λέει ότι έχετε κάνει μια πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια μέχρι εδώ και ότι πρέπει να αφήσετε, να δώσετε χρόνο. Να δώσετε χρόνο και να μην βιάζεστε για τις εξελίξεις, για τις όποιες εξελίξεις. Για πάμε να συνεχίσουμε να δούμε τι άλλο θα δούμε εδώ. Παιδιά, ναι, δηλαδή είναι φοβερό. Πάρα πολλά προβλήματα υπάρχουν ανάμεσά σας. Πολύ μεγάλες αντιθέσεις, κάποιοι είναι σε γάμο, κάποιοι έχετε χιλιομετρική απόσταση. Πραγματικά πάρα πολλά προβλήματα. Βλέπω ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή, διλήμματα, υπομονή, προσπάθεια για να βρεθούν οι ισορροπίες. Δεν ξέρω τι να πω. Πολύ τέτοια, είναι τόσο πολύ συγκρουσιακό όλο αυτό, που είναι πολύ πολύ εντυπωσιακό, πραγματικά πολύ εντυπωσιακό. Δηλαδή, τέτοια σύγκρουση τη μία στιγμή, δηλαδή να σκέφτεται κάποιος ότι θέλω, σε θέλει, σας θέλει, σε θέλει. Λοιπόν, και μετά να βλέπουμε από τα μπαστούνια να πηγαίνουμε στα σπαθιά, που είναι τα δύο άκρα αντίθετα, το πάθος και η απόλυτη παγωμάρα, είναι όπως το είπα, είναι ένα απόλυτα συγκρουσιακό άνοιγμα και πάρα πολύ, πολύ έντονη, έτσι, τα διλήμματα πάρα πολύ έντονα. Τώρα δεν ξέρω τι προβλήματα σας είπα. Σας έδωσα ένα στίγμα, απόσταση, γάμος, πιθανότατα και κάποιες άλλες υποχρεώσεις που μπορεί να έχουν να κάνουν με πατρική οικογένεια. Πάντως εδώ υπάρχει μάλλον ένα χάος.
προφανώς και αντίστοιχα αυτό υπάρχει και μέσα στο μυαλό του ανθρώπου, έτσι. Από τη μία προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες, από την άλλη σκέφτεται την απόσταση, από την άλλη πόσο πολύ σας θέλει και πώς να ταιριάξει μεταξύ τους τα ατέριαστα. Έχω 2 κάρτες μεγάλη αρκάνα που μιλούν για μη συμβατές καταστάσεις ή πρόσωπα μεταξύ τους. Και κοιτάξτε εδώ πώς απεικονίζεται, εδώ έχουμε την κάρτα της εγκράτειας. Προσπαθεί να αναμίξει τη φωτιά με το νερό. Αναμειγνύονται η φωτιά με το νερό? Όχι. Σας δείχνω την κάρτα για να καταλάβετε τις αντιθέσεις. Τεράστιες. Δεν ήθελα καθόλου να είναι στο μυαλό αυτού του ανθρώπου, αλήθεια σας λέω. Διότι, ναι, γίνεται ένας χαμός. Υπάρχει όμως συναίσθημα, ρε παιδιά, υπάρχει αγάπη. Για να δούμε. Μήπως είναι άρρωστος αυτός ο άνθρωπος, μήπως έχει προβλήματα υγείας ή κάποιος οικείος του τέλος πάντων έχει προβλήματα υγείας. Πάντως εδώ φαίνεται σαν να έχει είτε να είναι κοινός αυτός ο φίλος ή η φίλη, είτε να είναι της άλλης πλευράς, εν πάση περιπτώσει, ένας άνθρωπος, έτσι, πραγματικός φίλος που συζητούν και προσπαθούν να βρουν λύσεις ή και να μην βρουν λύσεις, ξέρω εγώ, με τόσο εδώ, με τέτοιο χαμό που γίνεται. Λοιπόν, το σενάριο ότι μπορεί να έχει οικογένεια, όλο ένα και γίνεται πιο έντονο και μάλιστα υπάρχει και μία γυναίκα στη ζωή του ή στη ζωή της, δεν έχει σημασία αν είστε άντρας ή κοπελιά, λοιπόν, που να ασκούν αρνητική επιρροή επάνω τους, παιδιά. Κάτι γίνεται εδώ, παίζονται παιχνίδια, δολοπλοκίες έχουμε, όμως το πάρα πολύ εντυπωσιακό είναι ότι θα βρεθεί κάποιος άνθρωπος που θα βοηθήσει να απεγκλωβιστεί ο άνθρωπός σας από αυτή την κατάσταση. Φυσικά εννοείται ότι θα ζητήσω διευκρίνηση εδώ, αλίμονο. Δεν θα μπορούσα ποτέ να το αφήσω έτσι. Wow. Πάρα πολύ ωραία κάρτα, αλλά επειδή έχουμε ήδη ένα γάμο, ίσως, για όσους ισχύει ρε παιδιά, θα ζητήσω ξανά διευκρίνηση, γιατί είναι μια πολύ πολύ δύσκολη υπόθεση που πραγματικά δεν... Μάλιστα. Αν δεν θέλουν οι κάρτες να απαντήσουν, δεν πάω να ανοίξω εγώ, να τις ανοίξω κιόλας. Τίποτα, εκεί πείσμα θα βάλουμε. Λοιπόν, δεν πειράζει. Οι τελευταίες κάρτες που ανοίξαμε είναι πάρα πολύ θετικές και δεν αποκλείεται καθόλου να γίνει μια πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή και τουλάχιστον, αν μη τι άλλο, το σημαντικό είναι, γιατί σας το αφήνω αυτό σε εκκρεμότητα. Δεν μου έδωσαν απάντηση οι κάρτες και δεν σας δίνω κι εγώ. Αν θα γίνει κάτι, όχι το τι σκέφτεται, γιατί σας έχω πει χιλιάδες πράγματα αναφορικά με το τι σκέφτεται, τα εμπόδια που υπάρχουν ανάμεσά σας, το ότι προσπαθεί να βγάλει, να κρατήσει ισορροπίες, το ότι προσπαθεί να αναμίξει μεταξύ τους δύο αντίθετες καταστάσεις, ότι είναι σε δίλημμα, ότι έχει αγάπη, έτσι, έχει αγάπη, ότι υπάρχει μια γυναίκα που επηρεάζει αρνητικά, αλλά πραγματικά εδώ βλέπετε, σας το δείχνω και πάλι, ότι είναι σαν να υπάρχει, μπορεί να είναι αυτός ο φίλος ή η φίλη που έχουμε δει, έτσι, ότι κάπως κάτι γίνεται και αντιστρέφει όλη την κατάσταση και βοηθάει, έτσι,
ή δείχνει το δρόμο, να το πω καλύτερα, προς την απελευθέρωση, προς το λύνω τα δεσμά μου. Οι δύο κάρτες οι τελικές είναι εξαιρετικές. Δεν θέλω όμως αυτή τη στιγμή έτσι να δημιουργήσω εντυπώσεις. Ας φτάσουμε μέχρι εδώ και σε ένα επόμενο άνοιγμα θα δούμε παρακάτω την εξέλιξη, αν και κατά πόσο. Το σίγουρο είναι ότι βασανίζετε πάρα πολύ με τη δική σας σκέψη. Και νομίζω αυτό είναι αρκετό για σήμερα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.